και συνεργαζόμαστε με το ΚΠΑ και την Ορνηθολογική και βρισκόμαστε στο Πάρκο Τρίτσι. Για να σας ενημερώσουμε σχετικά με τη διατήρηση και τη δημιουργία χώρων άγριας ζωής στην κοινότητά μας. Στην πόλη μας πρέπει να υπάρχει πράσινο, διότι προσφέρει οξυγόνο, φυσική ομορφιά και πολλά από αυτά είναι καταφύγια για πτηνά έντομα και άλλα ζώα. Κάνοντας μια βόλτα στην περιοχή μας, θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχουν πολλά σκουπίδια, τα οποία μολύνουν το περιβάλλον καθώς και τα ζώα. Στόχος μας είναι να μειώσουμε τα σκουπίδια για να έχουμε ένα πιο καθαρό περιβάλλον και μια καλύτερη ζωή. Στο πάρκο είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα για να έρθει σε επαφή με τη φύση. Είναι υπέροχη, αλλά για να τη διατηρήσουμε έτσι πρέπει να βρούμε κάποιους τρόπους. Υπάρχουν πολλοί τρόποι που μπορούμε να βοηθήσουμε τη φύση. Για παράδειγμα, αντί να πετάμε τα σκουπίδια στο πάτωμα, μπορούμε να τα ρίχνουμε σε ειδικούς κάδους. Επίσης, αντί να ξεριζώνουμε τα λουλούδια, μπορούμε να φυτέψουμε νέα είδη, έτσι ώστε να αυξηθεί ο αριθμός των λουλουδιών στο πάρκο.